Για χαρά YouTubeάκια, καλή χρονιά να έχουμε, καλή ποδοσφαιρική σεζόν, καλή μπασκετική, καλή αθλητική σεζόν να έχουμε γενικότερα. Ο Ολυμπιακός, παίζοντας σήμερα τα φώτα στο Αγρίνιο, πέρασε από τον μπλόκο του Αγρινίου, κέρδισε 2-0 με 2 γκολ του El Kabi, ένα γκολ με πέναλτι στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου και στο δεύτερο ημίχρονο με ένα πάρα πολύ όμορφο γκολ του Τσικίνιο. Μετά από πολύ ωραία προσποίηση του Ζέλσον Μάρτινς, ο Τσικίνιο την βρήκε στα γεμάτα με το αριστερό πόδι και έβαλε το δεύτερο γκολ για τον Ολυμπιακό. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος μπήκε με διάθεση, μπήκε με όρεξη, φάνηκε ότι οι διακοπές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς δεν τους έχουν επηρεάσει και πάρα πολύ. Ήτανε και φάτος στο πρώτο ημίχρονο, έκανε αρκετές ευκαιρίες, συνολικά έχει κάνει σήμερα 19 τελικές Ολυμπιακός, αρκετές τελικές για μια ομάδα η οποία ήταν κλεισμένη γύρω από την μεγάλη περιοχή της, ξεμητούσε μόνο με μακρινές μπαλιές και αρβάλα γενικότερα, μια ομάδα η οποία παρόλο που είναι ψηλά στην βαθμολογία, ο τρόπος που αντιμετώπισε τον Ολυμπιακό σήμερα, αλλά και ο τρόπος που τον είχε αντιμετωπίσει στο Καραϊσκάκι τότε που πήρε και την ισοπαλία από τον Ολυμπιακό, είναι ποδοσφαιρικά ανεπίτρεπτος, απαράδεκτος. Δεν μπορείς να παίζεις ποδόσφαιρο και μάλιστα μέσα στην περιοχή σου με 10 παίκτες και να κυνηγάς την μπάλα. Αν θες να λέγεσαι ποδοσφαιρική ομάδα, αν θέλεις να λέγεσαι κάτι άλλο, να το καταλάβω. Και μου κάνει πολύ παράξενο, πολύ περίεργο για έναν προπονητή όπως είναι ο Πετράκης, που έχει ακούσει τόσα πολλά καλά λόγια για τον εαυτό του και για τις ομάδες που προπονεί, όταν διαλέγει τουλάχιστον με τον Ολυμπιακό να παίζει αυτό το αντιποδόσφαιρο, αυτή την καταστροφική μπάλα, ειδικά μέσα στην έδρα του. Δηλαδή είναι πολύ ψηλά στην βαθμολογία, δεν θα πρέπει με κάποιον τρόπο να το δικαιολογήσει, εκτός αν ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Εν πάση περιπτώσει, ο Ολυμπιακός λοιπόν πέρασε από το Αγρίνιο, πέρασε από αυτό το μπλόκο, θα υποδεχτεί στην άλλη αγωνιστική τον Άρη στο Καραϊσκάκι και θα προσπαθήσει να παραμείνει πάλι πρώτος. Πήγε στους 37 βαθμούς, έχει 2 βαθμούς διαφορά από τον δεύτερο Παναθηναϊκό και δεν ξέρω πόσους από τους υπόλοιπους διώκτες, την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ, ο οποίος πέρασε στην 4η θέση. Τι είδα από το σημερινό Ολυμπιακό? Είδα έναν αρκετά καλό Ζέλσον Μάρτινς για μια ακόμη φορά. Είδα τους μέσους του Ολυμπιακού, τον Έσε και τον Μουζακίτη, να πηγαίνουν μια χαρά. Ο Ρεξάτο, τον Ορτέγκα. Είδα τον Βέλντε να προσπαθεί, αλλά να μην κάνει αυτό που έχουμε δει από αυτόν, δηλαδή να πηγαίνει στο 1-1, να περνάει έναν αντίπαλο, αλλά έσπαγε την μπάλα δεξιά και αριστερά, σαν να φοβόταν να πάρει πρωτοβουλίες μέσα στο γήπεδο. Εν αντιθέσει με τον Παπακανέλο, που είναι ο ορισμός αυτό που λέμε θα μπουκάρει ο Καριόλης, όταν μπήκε έστω και για αυτά τα 10 λεπτά, προσπάθησε τουλάχιστον να πάρει τον προσωπικό του αντίπαλο, να τον περάσει και να κάνει κάτι δημιουργικό από την μεριά του. Τέλος πάντων, όλα καλά, 2-0 Ολυμπιακός στο Αγρίνιο. Πάμε θρυλάρα, πάμε Ολυμπιακάρα.